Κάπως έτσι λοιπόν λέω να σας καλωσορίσω σε αυτό εδώ το βίντεο. Είναι γεγονός, έχει χιονίσει εδώ και 2 ημέρες. Είναι φανταστικά. Είναι τέλεια. Είναι λες και ζω στην Άρνια. Είναι Πέμπτη και πάω στη δουλειά. Σήμερα είμαι βραδινή και είπα να ανοίξω την κάμερα για να σας το δείξω. Αλλά ήθελα έτσι, μιας και είμαι έξω αυτή τη στιγμή και είναι μέρα ακόμα, να παθαλατήσω αυτή τη στιγμή. Η αλήθεια είναι ότι δεν κάνει φοβερό κρύο που με βλέπετε έτσι, δηλαδή και χωρίς γάντια είμαι ok. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τη χαρά μου. Θα σας αφήσω να απολαύσετε λίγο το χιόνι. Μαγευτική Σουηδία. Έχουν καθαρίσει εδώ το πεζοδρόμιο. Όλο αυτό είναι πεζοδρόμιο, να επισημάνω. Αλλά έχουν καθαρίσει, ξέρεις, το κεντρικό κομμάτι. Όχι, εντάξει, βλακίες λέω, παιδιά. Έχει παγωνιά, μου παγώσει στα χέρια μου. Παίρνω πίσω. Φυσάει κιόλας. Ειδικά και εδώ δεν σταματάνε, παιδιά, δεν σταματάει τίποτα. Όλα λειτουργούν φυσιολογικότατα. Τα παιδάκια πάνε στο σχολείο, οι άνθρωποι πάνε στις δουλειές τους. Υπάρχουν 24 ώρες, 24ωρο που λέει ο λόγος, άνθρωποι που καθαρίζουν τους δρόμους. Ειδικά στην έντονη χιονόπτωση δεν αφήνουν τους δρόμους να, ξέρεις, να στον πόσουν από χιόνι. Έχω φτάσει στο σταθμό του τρένου. Έχω έρθει αρκετά νωρίτερα και θα περιμένω. Εντάξει, έλα. Είναι από τα ωραιότερα πρωινά που έχω ζήσει. Έξω έχει ήλιο και είναι χιονισμένα full από τις ωραιότερες θέσεις. Από τις ωραιότερες θέσεις που έχω δει. Έτσι, μιας και είμαστε στο καινούργιο σπίτι και ξέρετε κάθε τι. Και εδώ είναι καινούριο. Μιλάω σιγά γιατί το χώρο μου κοιμάται και είμαι τέρμα χαρούμενη. Είναι σούπερ. Λοιπόν, σήμερα έχω ρεπό, που αυτό σημαίνει ότι είμαστε χαλαρά. Σκοπεύω να πάω για ψώνια σήμερα, γιατί δεν θέλω να το ματιάσω, αλλά έρχεται ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι. Όχι ακόμα, σε λίγους μήνες. Και είμαι full excited. Οπότε τώρα θα κάτσω να φάω το πρωινό μου, να πάρω τις βιταμίνες μου και να μαγειρέψω το μεσημεριανό. Λοιπόν, θα κάτσω τώρα να φάω το πρωινό μου. Και θα χαζέψω λίγο τη θέα, θα χαζέψω λίγο στο κινητό και εμείς θα τα πούμε σε λίγο που θα ξεκινήσω το μεσημεριανό. Σήμερα θα πάμε φασολάκια και ελπίζω να προλάβουμε την ημέρα, γιατί ήδη έχει πάει αργά, η ώρα είναι σχεδόν 12. Μήπως και προλάβουμε την ημέρα και πάμε για ψώνια, γιατί θέλω να σας δείξω και λίγο απ' έξω.
Πουλί. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Λοιπόν, εγώ τώρα κατεβαίνω κέντρο για να πάω για ψώνια θερμικά και από εδώ. Και εγώ πάω για δουλειά. Ναι, τελικά δεν πήγαμε το πρωί, οπότε θα συνδυάσουμε τώρα, μιας και κατέβαινε ο Μάρκος στους άλλους, θα πάω κι εγώ. Και είδαμε λαφάκι σήμερα. Μικρό ήταν. Κουτάβι. Χοροπηδούς. Θα σας βάλω εδώ το πλάνο. Βρίσκομαι στο κέντρο, θα κάνω μια μικρή στάση στα normal γιατί ψάχνω ένα συγκεκριμένο someone, το προλόγιο της L'Oréal, και επειδή κάθε κατάστημα εδώ πέρα έχει διαφορετικά προϊόντα, πάω να το ψάξω εκεί. Είναι ακριβώς στο κέντρο, καρακέντρο, και το normal είναι εδώ στη γωνία. Έχει πάρα πολύ κρύο, το χιόνι όμως έχει αρχίσει και λιώνει. Νομίζω που θα ανέβει κιόλας η θερμοκρασία και μετά θα ξανακατέβει, που σημαίνει ότι θα έχουμε πολύ πάγο, που σημαίνει ότι θα έχουμε πολύ γλιστρίδα. Είχαμε πει με τον Μάρκο ότι θα πάρουμε advent calendar για να τρώμε, ένα για τον καθένα, και σκέφτομαι σίγουρα το ένα να είναι το Kinder Bueno. Και απίστευτη ποικιλία, έχει σχεδόν όλη τη σειρά της Revlon. Ξέρετε αυτή τη σειρά που είναι πάρα πολύ γνωστή, και αυτή με την καρύδα, και έχει και μια τρίτη γεύση, άρωμα, που στην Ελλάδα δεν την έχουμε. Νομίζω αυτή με την καρύδα είναι η καλύτερη. Έχει τη μάσκα, έχει και το σαμπουάν, έχει τα πάντα. Επίσης θα βρεις και αυτό το πασίγνωστο λαδάκι δεντρολίδωνο μαζί με το σαμπουάν και τη μάσκα. Κάποια στιγμή θα ήθελα να το δοκιμάσω, αλλά δεν ξέρω αν αξίζει. Αν κάποιος το έχει δοκιμάσει, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Πολλά καινούργια προϊόντα βλέπω αυτά εδώ, το οποίο δεν τα έχω ξαναδεί. Living Scalp Elixir. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και επίσης έχει φέρει και αυτά από τη Βέλα. Αυτό είναι keratin conditioner, τεράστια συσκευασία. Το σαμπουάν, όλα αυτά είναι σαμπουάν. Επίσης σαμπουάν τεράστιο και conditioner. Άριστα. Advent calendar για άντρες. Νομίζω αυτό είναι ένα κλασικό advent της συγκεκριμένης εταιρείας που έχω πάρει αρκετά πράγματα, scrub και σχετικά πάρα πολύ καλά. Εσείς εδώ και αρκετούς μήνες φλερτάρω με αυτήν εδώ την λεπτική οδόξα. Τη μόβ βασικά, αλλά καταλάβετε. Και το σκέφτομαι, αξίζει, δεν αξίζει. Δεν ακούω να λένε πάντως οι οδοντίατροι ότι είναι απαραίτητο να έχεις ηλεκτρική οδόξα. Με αυτήν εδώ και η μπλε, θα ήταν πολύ ωραίες αυτές οι δύο. Απογοήτευση, δυστυχώς δεν βρήκα ούτε ένα προϊόν της L'Oréal. Έχω ένα ακόμα normal να ψάξω που είναι κοντά μου, σε ένα centrum, κοντά στο σπίτι. Δεν είχαμε και κάτι να το προσπαθήσω, αλλά όχι σήμερα, μια άλλη μέρα, ίσα ίσα τώρα θα έχει κλείσει κιόλας. Οπότε πάμε κατευθείαν στο Uniqlo, δεν είμαι σίγουρη πως λέγονται, για να βρούμε ισοθερμικά. Αυτό λοιπόν είναι το κέντρο. Αυτό το πύργο το φούξιο που βλέπετε που αλλάζει χρώματα είναι το καράκεντρο της Στοκχόλμης. Απέναντι πραγματικά είναι ο Παράτσος, τα Λύκο, με όλα τα υπέροχα brands καλλιτικών, μαλλιών, τα πάντα όλα. Και αυτός είναι ο κεντρικός δρόμος, σαν να λέμε Ήρμου της Αθήνας, που έχει σχεδόν όλα τα μαγαζιά. Αυτός βασικά είναι και ο δρόμος που πάω για τη δουλειά. Δεν έχω συγχαθεί, περνάω αναγκαστικά από αυτόν τον δρόμο κάθε φορά. Οπότε μπορεί να τον αναγνωρίζετε και κάποιοι. Εδώ πέρα θα βρεις τα πάντα, σχεδόν όλα τα μαγαζιά.
Απλά τώρα είναι σχεδόν 5 η ώρα και ξέρετε, είναι η ώρα που όλοι γυρνάνε από τις δουλειές τους, όλοι βγαίνουν βόλτα να ψωνίσουν, είναι και η Black Friday την άλλη εβδομάδα. Οπότε έχει πάρα πολύ κόσμο. Νομίζω τα μαγαζιά κλείνουν 6 η ώρα. Και ειλικρινά σας μιλάω, αν κυκλοφορήσεις σε αυτόν τον δρόμο μετά τις 6, είναι λες και υπάρχουν φαντάσματα, είναι άδειος. Όσο δηλαδή συνοστισμός υπάρχει τώρα, τόσο άδειος είναι μετά τις 6:30. Εδώ πέρα είναι και ο κινηματογράφος, το σινεμά. Πήγαινα προς λάθος κατεύθυνση, γι' αυτό το λόγο τώρα περνάω από εδώ πέρα, στην ουσία ξαναγυρνάω πίσω. Τώρα κατευθύνομαι προς αυτό το μαγαζί, Uniqlo λέγεται, είναι αρκετά γνωστό. Το είχα ξανακούσει δηλαδή και χθες σκέφτηκα πως δω για ισοθερμικά εκεί. Όμορφα είναι και εδώ. Στην ουσία δεν είναι ο παράλληλος δρόμος του κεντρικού δρόμου που ήμασταν πριν. Γυρνάω πίσω γιατί ήμουν πολύ λάθος κατεύθυνση. Οπότε ξανά είμαστε εδώ στο κέντρο. Ένα λεπτά και να σας δείξω τον πύργο. Ξανά είμαστε εδώ. Να σας είμαι ειλικρινή, δεν ξέρω ακριβώς τι συμβολίζει αυτός εδώ ο πύργος. Δεν έχω ιδέα. Αλλά εμείς θα πάμε προς το εκεί. Μια κλασική ημέρα στο Στοκχόλμη, αστυνομικούς με άλογα. Στην ουσία εδώ θα βρεις τα πιο ακριβά brands, Saint Laurent, Gucci, Chanel. Είναι φανταστικά μέσα. Είχαμε μπει την πρώτη φορά χωρίς δεν ξέρουμε τι είναι ακριβώς. Απλά είδαμε ένα ωραίο κτίριο και μπήκαμε. Πάθαμε σοκ. Είναι παντού χρυσά και τα σχετικά. Αλλά έχει μέσα και μπαράκια και είναι πάρα πολύ ωραία. Βρήκα το μαγαζί. Είναι απέναντι. Για τα βρήκα, για αυτό το λόγο έχω έρθει. Είναι όλα αυτά και σκεφτόμουν να πάρω ένα κολάν σίγουρα. Νομίζω είχα δει αυτό εδώ που είναι μπεζάκι. Την ουσία λένε ότι είναι και καλά 3 φορές πιο ζεστά από τα κοινά ισοθερμικά. Οπότε θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσω και θεωρώ ότι 30 ευρώ είναι πολύ καλή τιμή του. Σκέφτομαι να πάρω και το αντίστοιχο βέβαια t-shirt, όχι t-shirt, μπλουζάκι. Έχω επιλέξει το σετάκι, το off-white, το μπλουζάκι και το κολάν και πάνω εδώ και το μάρκο κάτω. Βασικά πάνω. Όσο κάτω καλά πήγαινα. Φαίνονται πολύ καλά. Τελείωσα και με τα ψώνια. Τελικά πήρα μόνο για μένα, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσει για το νούμερο. Είχα πάρει εγώ στα χέρια μου πριν medium και small ή medium και medium πάνω κάτω και τελικά το δοκίμασα και ήθελα small και extra small, γιατί πρέπει να είναι εντελώς εφαρμοστό πάνω σου, στενό, για να κάνει δουλειά. Και επίσης πήρα και 2 κάλτσες ισοθερμικές και κοίταξα πάρα πολύ καλά τα συστατικά από πίσω, το ποσοστά βασικά των υλικών. Υπήρχαν κάποια τα οποία, ας πούμε, δεν είχαν καθόλου μαλλί μέσα ή καθόλου κότον μέσα και διάλεξα αυτά που είχαν και μαλλί μέσα με 13%, ήταν το μεγαλύτερο ποσοστό και αυτό διάλεξα. Οπότε ο Μάρκος θα πρέπει να έρθει να τα δοκιμάσει, γιατί άπαξ και τα αγοράσεις και τα ανοίξεις απαγορεύεται να κάνεις αλλαγή. Δυστυχώς αυτό είναι το κακό, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα, πάρα πολύ ποιοτικά πράγματα, ό,τι πρέπει για το χειμώνα θα έλεγα, και βγάζει αρκετές προσφορές. Βούρπλους τα πατατάκια μας τώρα. Σκέφτομαι τώρα πώς πάρω αντί για πατατάκια κάποια έτσι πίτσα κατεψυγμένη. Τελικά θα υποκύψω στα πατατάκια. Πάμε να σας δείξω τι έχω πάρει. Θα ξεκινήσω με το σούπερ μάρκετ και πήρα 2 advent calendars.
λέγαμε με τον Μάρκο να το ξανακάνουμε φέτος, γιατί πέρσι το είχαμε κάνει, πρόπερσι το είχαμε κάνει. Να πάρουμε 2 advent calendar και να ανοίγουμε από ένα ο καθένας. Ξέρετε, μέσα στο Δεκέμβρη. Έχω την εντύπωση βέβαια ότι δεν είναι για 25 μέρες. Λοιπόν, το πρώτο που πήραμε είναι της Oreo με την Marabou. Marabou είναι μια πολύ γνωστή εταιρεία εδώ στην Σουηδία με σοκολάτες. Μέχρι 24, ωραία, αυτό πάει μέχρι 24, είναι και μεγάλο. Μια χαρά και σου λέει και από εδώ πίσω τι έχει και πόσα έχει. Και το δεύτερο, κλασικότατο της Kinder. Τα πρώτα που είχαμε πάρει πρέπει να ήταν τα ίδια της Kinder πάλι. Είδα βέβαια ένα στο normal που ήταν με την Kinder Bueno, αλλά 25 με πόσα Kinder Bueno ας πούμε, να δοκιμάσουμε και κάτι διαφορετικό. Αυτό λογικά τα έχει όλα. Επίσης σου λέει εδώ τι έχει μέσα. Αλλά είναι μια πάρα πολύ ωραία κίνηση και το συγκεκριμένο πρέπει να είναι μέχρι 24. Οπότε θα ανοίγουμε ένα ο καθένας και ξέρετε είναι μια πάρα πολύ ωραία, είναι κάτι ωραίο, μου αρέσει. Το τρίτο βασικά πράγμα που πήρα είναι πατατάκια με αλάτι. Αυτά είναι από τα αγαπημένα μου. Και πάμε να περάσουμε τώρα στα ρούχα. Όπως είδατε πήγα στα Uniqlo, τα οποία είναι πάρα πολύ γνωστά νομίζω εδώ στην Ευρώπη. Είναι η ιαπωνέζικη εταιρεία και πάρα πολύ ωραία ρούχα. Όχι κάτι μοδάτο, αλλά φαινόταν ότι είχε ποιοτικά ζεστά ρούχα. Μάλινα, ισοθερμικά, καλά παλτό, φαινόταν ότι ήταν ποιοτικά. Έχει βγάλει σε προσφορά τα ισοθερμικά λόγω μάλλον Black Friday στις 299 κορώνες, δηλαδή 25 ευρώ περίπου. Οπότε πήρα το πάνω και το κάτω, τελικά το πήρα σε μαύρο επειδή το λευκό, το κρέμ που ήθελα και μου άρεσε πάρα πολύ. Διαφάνιζε όλο το παντελόνι, οπότε το απέκλεισα και είπα πάρε μαύρο που είναι safe. Πάρα πολύ ζεστά, τα ένιωθα ήδη ζεστά μέσα στο κατάστημα. Άπαξ και αν ανοιχθούν αυτές εδώ οι συσκευασίες δεν μπορείς να τις αλλάξεις. Πήγα και το δοκίμασα και τελικά κατέληξα σε small πάνω, που μπορεί να ήθελα και το extra small, αλλά το small το ένιωθα καλά. Και extra small σε κάτω, γιατί το small ήταν αρκετά σακούλιαζε με την έννοια ότι ήταν μακρύ. Είδα ότι είχε και προσφορά και τις ισοθερμικές κάλτσες, 2 ζευγάρια 149 κορώνες, δηλαδή περίπου πόσο γίνει αυτό, 12 ευρώ, 13 ευρώ, δεν θυμάμαι. Και πήρα 2 ζευγάρια που επίσης ούτε αυτά μπορείς να τα αλλάξεις. Ισοθερμικά. Αυτό είναι τέρμα έτσι χριστουγεννιάτικο. Και αυτό είναι ένα κλασικό κομμάτι. Νόμιζα πως θα ήταν πιο μακριές. Τελικά δεν είναι πιο μακριές. Εγώ νόμιζα πως θα έφτανε μέχρι γάμπα, έτσι λίγο ψηλά, αλλά τελικά δεν είναι. Όχι ότι με χαλάει, γιατί είναι μαλλί. Πάρα πολύ ωραίες. Πολύ σύντομα θα τις δοκιμάσω. Και το άλλο. Αυτές είναι λίγο πιο ψηλές. Μπορεί να είναι και ίδιο μέγεθος. Ναι, μάλλον παίζει να φτάνουν. Όχι, αυτό είναι πιο ψηλό. Φαίνεται ότι είναι πιο ψηλό. Πάρα πολύ ωραίο. Επίσης μέσα είναι κάπως έτσι. Ανυπομονώ να τις δοκιμάσω, να τις φορέσω και να δω κατά πόσο τα πόδια μου μένουν ζεστά, γιατί όντως παιδιά τα πόδια μου κρυώνουν. Αυτά πήρα από Uniqlo. Περνάω στο δεματάκι που μου ήρθε από Estée Lauder, πρέπει να είναι. Είναι το πρώτο πακέτο PR που λαμβάνω από την Estée Lauder. Παιδιά, λοιπόν, ξέρω τι έχει μέσα. Είναι καλλιτικά, εννοώ μακιγιάζ. Είναι μια καμπάνια που έχει να κάνει νομίζω με το βουργουνδί, αν θυμάμαι καλά. Έχουμε μια παλέτα Pure Color Envy, που είναι παλέτα ματιών. Αυτή εδώ λοιπόν είναι η παλέτα, πάρα πολύ ωραία χρώματα. Και γίνα και έχει και αυτό εδώ που είναι πολύ της μόδας στο βουργουνδί, το οποίο βέβαια παραπέμπει σε δαμασκηνή, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει καθρεφτάκι, κάτι το οποίο το εκτιμώ, γιατί τώρα τελευταία οι high-end εταιρείες βγάζουν καλλιτικά και δεν έχουν καθρεφτάκια, κάτι το οποίο το θεωρώ απαράδεκτο. Τα άλλα 3 πραγματάκια που έχω εδώ πρέπει να είναι μολύβι και κραγιονάκι. Είναι αυτά εδώ. Ένα κραγιονάκι, το νούμερο 541 Lanoir. Αν δεν κάνω λάθος, είχα ένα τέτοιο παλιά της συγκεκριμένης σειράς.
Αυτό που μου αρέσει, παιδιά, στις Estée Lauder τα κραγιόν είναι η μυρωδιά. Από παλιά, πολύ μικρή, θυμάμαι η μαμά μου είχε καλλιτικά Estée Lauder. Και κάθε φορά πήγαινα και τα χρησιμοποιούσα και θυμάμαι ακόμα αυτή τη μυρωδιά. Ναι, παιδιά. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια. Αρχικά είναι φανταστικό χρώμα, hot χρώμα τη σεζόν. Κοιτάξτε εδώ λεπτομέρεια, τώρα σας γύρισα την κάμερα, που γράφει Estée Lauder, που έχει αυτή την ρίγα χαραγμένη πάνω στο κραγιόν. Είναι φανταστικό χρώμα. Ανυπομονώ πάρα πολύ να το δοκιμάσω, τώρα δεν θέλω να το χαλάσω. Έχει και το μαγνητάκι του. Και νομίζω τώρα εδώ έχουμε 2 μολύβια για τα μάτια και τα δύο. Το ένα είναι βασικά eyeliner και το άλλο είναι eye pencil. Είναι το νούμερο 09 πάνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο τύπου βουργουνδί. Μ' αρέσουν εμένα αυτά τα χρώματα. Πολλά χρόνια τώρα δεν φοράω μαύρο μολύβι, φοράω καφέ. Οπότε πιστεύω και αυτό θα με βολέψει πάρα πολύ. Πάρα πολύ, παιδιά, μαλακό. Ίσα που τα κούμπησα, πολύ βουτυρένιο. Και το σβήνεις μετά είτε με το χέρι σου είτε με αυτή εδώ την γομίτσα. Πάρα πολύ ωραίο και φαίνεται ότι είναι σταθερό. Δηλαδή βλέπετε τώρα δεν φεύγει. Παίζει να είναι waterproof eye pencil. Είναι waterproof. Είμαι πολύ περήφανη για τον εαυτό μου τώρα. Και πάμε να περάσουμε στο τελευταίο που είναι eyeliner. Με φοβίζουν πάρα πολύ τα eyeliner, δεν είμαι καθόλου καλή στα eyeliner. Είναι η απόχρωση 02 Bordeaux Ivory. Είναι αυτό εδώ. Τελικά δεν είναι eyeliner, είναι μολύβια και πραγματικά το εκτιμώ πάρα πολύ και χαίρομαι πάρα πολύ που δεν είναι eyeliner. Αυτό, παιδιά, το χρώμα φαίνεται φανταστικό. Ναι, παιδιά, αυτό είναι το χρώμα μου. Γιατί καφετίζει λιγάκι, μου αρέσει πάρα πολύ. Λογικά το Ivory το βάζεις στην εσωτερική γωνία του ματιού. Αυτά λοιπόν ήταν όλα. Τον έκανα το χαμό μου, ακόμα δεν γύρισα. Πραγματικά τα έχω κάνει χάλια. Θα κάτσω να τραβήξω και κάποιες φωτογραφίες. Τώρα τα καλλιτικά. Να ευχαριστήσω και την Estée Lauder που μου τα έστειλε. Και η παράνοια συνεχίζεται και στο πάτωμα. Δεν μπορώ να τα βλέπω. Και θέλω να κάτσω να φάω τα πατατάκια μου. Καλή, ξέχασα να σας δείξω τα ισοθερμικά ανοιχτά. Αν είναι δυνατόν, γιατί τώρα θα τα ανοίξω ούτως ή άλλως για να τα βάλω με πλήσιμο. Όλα αυτά τα ισοθερμικά απαγορεύεται να τα βάζεις σε πλήση άνω των 40 βαθμών και όχι στεγνοτήριο, αλλιώς θα χαλάσει η εσωτερική τους επένδυση που έχουν. Οπότε μέχρι 40 βαθμούς, εκεί 30-40. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μπλουζάκι. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ δροσερό απ' έξω. Το νιώθεις δηλαδή. Αυτό είναι. Γενικότερα έχει μακριά μανίκια και μακριά παντζάκια, το παντελόνι κάτω, το κολάν. Το παντελόνι είναι αντίστοιχο. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα για τον μπέζ, αλλά διαφάνιζε, φαινόντουσαν τα πάντα. Λοιπόν, και το παντελονάκι. Είναι αυτό εδώ, είναι ψηλόμεσο, κάτι το οποίο ήθελα και γι' αυτό το λόγο βασικά πιο πολύ τα δοκίμασα, γιατί τα ήθελα ψηλόμεσα. Οπότε βγώνεις από μέσα την μπλουζίτσα, βάζεις από μέσα το κολανάκι, πάρα πολύ ωραίο, δροσερό απ' έξω, πολύ ζεστό από μέσα, έχει το ίδιο ύφασμα και σου λέει ότι φτάνει, σε προστατεύει μέχρι και μείον 20 βαθμούς, μείον 10 με μείον 20 λέει. Οπότε εμείς εδώ θα τα αξιοποιήσουμε πάρα πολύ. Οπότε αυτά πάνε όλα για πλήσιμο, στο γρήγορο, στους 40 βαθμούς. Κύκλος από την σειρά η Αυτοκράτηρα που σας την είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο και τώρα θα κάτσω εδώ με τα πατατάκια μου με τη Sprite. Οπότε θα σας αφήσω κάπου εδώ
να δω έτσι λίγο και προς το τέλος θα ξαναμιλήσουμε πάλι. Πάρα πολύ ωραία σειρά, άμα δεν σας ενοχλεί το ότι είναι, νομίζω στα γερμανικά. Άμα δεν σας ενοχλεί, θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία σειρά που δείχνει έτσι πραγματάκια. Δεν ξέρω αν είναι αληθινή ιστορία, δεν νομίζω να είναι αληθινή ιστορία, αλλά αν είναι αληθινή ιστορία, μπράβο. Κάτω τώρα να δούμε και τη συνέχεια. Ελπίζω να είναι τελευταία σεζόν, να μην έχει τρίτη και να κλείσει κάπου εδώ η ιστορία. Τελικά είναι αληθινή ιστορία, το ψάξα. Αλλά δεν μου άρεσε το τέλος. Πάρα πολλές ώρες αργότερα, είναι Κυριακή βράδυ. Πριν λίγο τελείωσα τη δουλειά, παιδιά. Σήμερα δούλευα όλη την ημέρα. Έκανα το ζωστό μου το μπανάκι, έβαλα τις μπιζαμούλες μου και είμαι εδώ γιατί σήμερα το πρωί, πριν φύγω για δουλειά, ήρθε το πρώτο πάρ από την παραγγελία μου από τα Temu. Και είναι η πρώτη φορά που παραγγελώ από τα Temu και ήθελα πάρα πολύ να τα ανοίξουμε παρέα και να τα δούμε. Ανυπομονώ, παιδιά, είναι τα πρώτα μας χριστουγεννιάτικα για αυτό το σπίτι, για εδώ γενικά, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Θα ξεκινήσω ίσως και από το πιο άχρηστο, που είναι αυτό που πατάμε τις πατάτες για να κάνουμε πουρέ, ή αυτό που κάνουμε το γκιμά σμάς. Ελπίζω να είναι καλό. Να είμαι ειλικρινής, έχει ένα ερωτηματάκι. Εδώ πέρα δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι χτυπημένο. Περνάω στο επόμενο, το οποίο είναι χριστουγεννιάτικο. Ανυπομονώ να στολίσουμε το σπίτι μας με χριστουγεννιάτικα, δεν καταλαβαίνετε. Πήρα 3 Άγιο Βασιλάκια. Κοιτάξτε ρε παιδιά. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Λογικά, μπορείς να τα κρεμάσεις κιόλας. Εγώ δεν είχα σκοπό να τα κρεμάσω, αλλά μπορούν να μπουν και σε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Αν και εμείς δεν έχουμε χριστουγεννιάτικο δέντρο, αλλά μπορούν άνετα. Ναι, παιδιά, αυτό με το που το είδα, το ερωτεύτηκα. Τι σας λέω τόσο καιρό ότι έχω κόλλημα, με τι έχω κόλλημα? Με τις μυρωδιές. Ναι, και με το που είδα αυτόν εδώ τον καυστήρα, έπαθα πλάκα, παιδιά, έρωτα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Έχει και αυτές εδώ τις λεπτομέρειες. Είναι ένα κομμάτι πάρα πολύ ωραίο. Ανυπομονώ να πετάξω τον άλλον που έχω, ο οποίος δεν μ' αρέσει, έχει γίνει αρκετά χάλια, και να κάψω αυτόν. Παιδιά, είναι ένα στολίδι από μόνο του, φανταστείτε το, πόσο aesthetic. Επόμενο, ήρθε ένα από τα κομμάτια που πραγματικά περίμενα πώς και πώς και ήθελα πάρα πολύ καιρό να τα αγοράσω. Είναι ένα πάρα πολύ κλασικό κομμάτι, πάρα πολύ aesthetic και σίγουρα το έχετε δει άπειρες φορές. Πήρα, παιδιά, αυτό εδώ το κεραμικό για να βάζω τα κοσμήματά μου. Είναι υπερτέλειο και μπορώ να πω ότι είναι ακριβώς το μέγεθος που περίμενα. Μεγιά μου. Ένα από τα πιο όρημα πράγματα και καθόλου της ηλικίας μου μπορώ να πω πράγμα που έχω πάρει, είναι αυτό εδώ για τα χάπια, η θήκη για τα χάπια. Πήραμε ένα γιατί εδώ πέρα παίρνουμε αρκετές βιταμίνες και επειδή τις ξεχνάμε, αν και τώρα δηλαδή εδώ και 1,5 μήνα έχουμε ένα πρόγραμμα, είπαμε να αγοράσουμε ένα τέτοιο και για τους δύο και κάθε εβδομάδα να φτιάχνουμε έτσι τα χαπάκια μας, να ξέρουμε πότε πρέπει και να το αφήνουμε εκεί στην γωνία που σας έχω δείξει, που είναι σαν φαρμακείο, για να μην τα ξεχνάμε, να τα έχουμε όλα μαζεμένα εδώ πέρα, τακτοποιημένα, και να ξέρουμε τι πρέπει να πάρουμε και πότε. Αλλά είναι χρήσιμο, να λέμε και την αλήθεια. Ταδάν! Πήρα στεφάνι για την εξώπορτά μας. Είναι τερμοπλαστικό, δεν είναι σαν αυτά που έχουμε συνηθίσει. Είναι πάρα πολύ όμορφο και ανυπομονώ να το στολίσω στην εξωπορτά μας. Μάλιστα να βάλω και μια κορδέλα στην εξωπορτά μας, ξέρετε, αυτή που τη βάζουμε στη σταυρωτά και κάνουμε το φιόγκο στη μέση. Πόσο cute. Λοιπόν, επόμενο πράγμα που πήρα είναι 2 χαλάκια για την κουζίνα. Βέβαια είναι χριστουγεννιάτικα, που σημαίνει ότι όταν περάσει τα Χριστούγεννα θα πρέπει να τα αφαιρέσουμε. Πάρα πολύ ωραίο.
μου αρέσει πάρα πολύ. Και επειδή είναι δύο, το άλλο είναι αυτό εδώ. Και καλά, το άλλο το ένα το βάζεις έτσι, το άλλο το βάζεις έτσι. Να είμαι ειλικρινής, αυτό το περίμενα λίγο πιο μεγάλο. Μπορεί και όμως να μην το βάλω αυτό στην κουζίνα, να το βάλω είτε στο μπάνιο είτε στην εξώπορτα. Σας αρέσει? Δεν είναι τέλειο? Δεν μπορώ να πω πολλά. Πήρα ένα runner για το τραπέζι του σαλονιού. Είτε θα το βάλω βασικά στο τραπέζι του σαλονιού, είτε θα το βάλω στην τραπεζαρία μας. Θα δω, βλέποντας και κάνοντας. Αυτό εδώ είναι το runner. Σίγουρα θα μπει στην τραπεζαρία γιατί είναι μεγάλο. Έχει εδώ τα δεντράκια, λέει και Merry Christmas, πάρα πολύ ωραίο. Ανυπομονώ να τα πλύνω και να τα στολίσω. Δύο τελευταία πραγματάκια μας έχουν μείνει. Είναι το Weekly Planner που σας έλεγα στο προηγούμενο βίντεο. Λοιπόν, περιέχει βιδούλες και μαγνητάκια και τέτοια, γιατί με μαγνητάκια είναι. Επίσης περιέχει μαρκαδοράκια που σβήνουν και όλες εδώ πέρα, πάρα πολύ cute. Και αυτό εδώ είναι το planner. Μ' αρέσει που είναι σχεδόν διάφανο, ημιδιάφανο. Και στο grip ψυγείου σίγουρα θα φαίνονται τα γράμματα. Πάρα πολύ cute. Χωράνε σίγουρα να γράψουμε τα φαγητά που θέλουμε, αν και ένα σημειωματάκι εδώ. Το τελευταίο πράγμα, παιδιά, είναι αυτό εδώ που δεν ξέρω τι περιέχει μέσα, δεν θυμάμαι. Με αυτό, παιδιά, θα χαρεί απίστευτα πολύ ο Μάρκος. Ήταν δικιά του αγορά αυτή. Πήραμε αυτόν εδώ το δίσκο για να μπει πάνω στην τραπεζαρία. Όχι για τα Χριστούγεννα, γιατί θα μαζευτούν πάρα πολλές πληροφορίες. Αλλά όταν τελειώσει τα Χριστούγεννα και μείνει μόνο το απλό το τραπεζομάντιλο, θα το ταιριάζει πάρα πολύ. Να βάλουμε και ένα κερί εδώ πάνω. Έχει χρυσές λεπτομέρειες. Μαύρο από κάτω. Με το που το είδε το ερωτεύτηκε. Πάμε να δούμε την αντίδρασή του. Όλα! Αυτό που είχαμε παραγγείλει. Ναι. Και αυτό το θυμήθηκα. Έλα από εκεί. Τι μου είσαι εδώ? Τι είσαι είχα? Χριστουγεννιάτικα. Να τι σκασέ. Ωραίο, πολύ. Και τα χριστουγεννιάτικα. Αυτό είναι runner για το τραπεζομάντιλο για το τραπέζι. Για το τραπέζι. Και αυτό λέγεται τραπεζομάντιλο. Λέγεται runner. Πολύ ωραία. Ναι. Ναι, μου αρέσουν. Και πατά το παίχτη πήρες. Καλό. Καλό. Και τι άλλο μας πήρα? Τώρα που είμαστε έτσι παπουδάκια. Και αυτό είναι το weekly planner μας για το... Μπράβο, ναι. Άντε, καλό μάζεμα η Άννα τώρα. Παιδιά, αυτά όρασα. Ελπίζω να σας άρεσαν. Κάποια από αυτά πραγματικά ανυπομονώ να τα στολίσω. Και περιμένω άλλα 2 δέματα και με χριστουγεννιάτικα και μη. Οπότε stay tuned, θα σας δείξω και τα υπόλοιπα στο επόμενο βίντεο. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά!